Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πιο συνηθισμένα είδη εστιατορίων στην Ελλάδα. Αν δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος, πιστεύω ότι θα μείνετε έκπληκτοι από τα πόσα πολλά και διαφορετικά εστιατόρια υπάρχουν. Αν αυτό σας φαίνεται καλή ιδέα, πάμε να ξεκινήσουμε. Τα εστιατόρια έχουν έναν πιο επίσημο χαρακτήρα στην Ελλάδα. Ίσως χρειαστεί να κλείσεις τραπέζι και το μενού είναι πιο γκουρμέ. Δεν έχει δηλαδή τα πιο τυπικά ελληνικά πιάτα, αλλά ίσως διάφορες παραλλαγές τους. Ένα λαϊκό παραδοσιακό εστιατόριο με χαμηλότερες τιμές και ποικιλία στα πιάτα ονομάζεται ταβέρνα. Στις παραθαλάσσιες περιοχές και στα νησιά υπάρχουν ψαροταβέρνες. Εκεί δεν σερβίρουν τόσο κρέας, αλλά κυρίως ψάρια και θαλασσινά. Οι ψαροταβέρνες βρίσκονται δίπλα στο κύμα, έχουν χάρτινα τραπεζομάντιλα πάνω στα τραπέζια και σίγουρα εκεί θα βρείτε κάποιους μικρούς μαλλιαρούς ζητιάνους. Αυτές δεν είναι άλλες από τις γατούλες που παρακαλάνε με το βλέμμα τους πελάτες για ένα ψαροκόκαλο. Εάν θέλεις να δοκιμάσεις σπιτικό, ποιοτικό φαγητό, έτσι όπως θα το έφτιαχνε μία Ελληνίδα μαμά ή γιαγιά, πρέπει να επισκεφτείς ένα μαγειρίο. Τέτοια μαγαζιά προτιμούν συνήθως οι εργαζόμενοι και οι φοιτητές, επειδή δεν έχουν πολύ χρόνο για να μαγειρέψουν, αλλά και γιατί οι τιμές είναι πολύ προσιτές. Ταβέρνες θεωρούνται και τα μεζεδοπολία. Σε ένα μεζεδοπολείο δεν πας για να χορτάσεις, αλλά πας για το ποτό και για την παρέα. Ανάλογα με το ποιο είναι το βασικό ποτό του μενού, τα μεζεδοπολεία χωρίζονται σε κρασάδικα, ρακάδικα, τσιπουράδικα και ουζερί. Τα φαγητά είναι απλά, νόστιμα και οι ποσότητες μικρές. Είναι οι λεγόμενοι μεζέδες που συνοδεύουν το κρασί ή το ούζο. Πολλοί μεζέδες μαζί σε ένα πιάτο ονομάζονται ποικιλία και η ποικιλία βρίσκεται στη μέση του τραπεζιού. Αυτό σημαίνει ότι όλοι μπορούν να τσιμπήσουν κάτι. Επίσης, από αυτό το τραπέζι δεν λείπει ποτέ και το φρυγανισμένο ψωμί με λάδι και ρίγανη. Σε ένα μεζεδοπολείο τα πάντα είναι μικρά. Το τραπέζι, τα πιάτα, οι ποσότητες, τα πυρούνια, τα ποτήρια. Επίσης, το κρασί δεν είναι εμφιαλωμένο, αλλά είναι χύμα. Αν παραγγείλεις λοιπόν κρασί, δεν θα έρθει σε ένα μπουκάλι, αλλά σε μία κανάτα. Το Σαββατοκύριακο τα μεζεδοπολεία έχουν ζωντανή
μουσική και μπορεί ο καθένας να σηκωθεί και να χορέψει. Και όλα τα τραπέζια στο τέλος γινόμαστε μία μεγάλη παρέα. Τα μεζεδοπολία αλλάζουν ταυτότητα ανάλογα με την εποχή. Το καλοκαίρι μπορεί να έχουν τα τραπεζάκια τους έξω, να σερβίρουν αλμυρούς μεζέδες και ουζάκι και τότε τα λέμε ουζερί. Όμως το ίδιο μαγαζί τον χειμώνα, επειδή οι πελάτες προτιμούν το κρασί, να γίνεται κρασάδικο. Το κουτούκι είναι μία μικρή ταβέρνα που βρίσκεται συνήθως στο υπόγειο. Τα κουτούκια έχουν χαμηλό φωτισμό και φιλική οικογενειακή ατμόσφαιρα. Κάποιες φορές υπάρχει και εκεί ζωντανή μουσική και είναι συνήθως τα στέκια των φοιτητών. Για το τέλος κράτησα τα σουβλατζίδικα, που είναι το ελληνικό fast food. Τα σουβλατζίδικα, όπως καταλαβαίνετε από το όνομα, πουλάνε συνήθως σουβλάκια, πίτες και ψητά κρέατα. Η εξυπηρέτηση είναι πολύ γρήγορη και οι τιμές προσιτές. Κάθε γειτονιά στην Ελλάδα έχει και από ένα σουβλατζίδικο. Εκεί πήγαινα με τους φίλους μου για φαγητό όταν ήμουν μικρή, αλλά και με την οικογένειά μου. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο με τα διάφορα ελληνικά εστιατόρια. Ελπίζω το καλοκαίρι να έχετε την ευκαιρία να τα επισκεφτείτε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά!